Φίλες και φίλοι, γεια σας. Σήμερα ξεκινάμε μια καινούργια ενότητα στο κανάλι. Πράγματα που μου άλλαξαν τη ζωή. Σε αυτή τη σειρά δεν θα μιλάμε για θεωρίες, στατιστικά ή έρευνες. Θα μιλάμε για προσωπικές εμπειρίες. Για γεγονότα, ανθρώπους και καταστάσεις που με επηρέασαν και διαμόρφωσαν τον τρόπο που βλέπω τη ζωή σήμερα. Στο σημερινό επεισόδιο θέλω να σας μιλήσω για την απόφασή μου να φύγω στη Γερμανία. Τι με οδήγησε εκεί, πώς το βίωσα και κάποια περιστατικά που κοιτάζοντας πίσω συνειδητοποιώ ότι με άλλαξαν ως άνθρωπο. Ας πάρουμε όμως τα πράγματα από την αρχή. Για αρκετά χρόνια, παράλληλα με τις σπουδές μου, δούλευα ως λιτρολόγος σε οικοδομές αλλά και σε εργοστάσια. Όμως, στην περίοδο της οικονομικής κρίσης στην Ελλάδα, ο κατασκευαστικός κλάδος δέχτηκε μεγάλο χτύπημα. Και όσο περνούσε ο καιρός, τα πράγματα γίνονταν όλο και πιο δύσκολα. Τον Μάιο του 2015 ολοκλήρωσα τη στρατιωτική μου θητεία. Και έπρεπε να βρω μία δουλειά. Οι μήνες όμως περνούσαν και τα πράγματα δεν πήγαιναν όπως είχα φανταστεί. Κάποια στιγμή οι γονείς μου που ζούσαν ήδη στη Γερμανία μου έστειλαν ένα αεροπορικό εισιτήριο Θεσσαλονίκη-Φραγκφούρτη χωρίς επιστροφή. Και θέλω να είμαι ειλικρινής. Δεν ήθελα να φύγω. Δεν ήταν κάποιο όνειρο που το είχα από παιδί. Δεν ήταν ένας στόχος που κυνηγούσα για χρόνια. Ήταν περισσότερο μια λύση ανάγκης. Και η αλήθεια είναι ότι η ψυχολογία μου ήταν στα πατώματα. Ένιωθα ότι αφήνω πίσω μου τη ζωή που ήξερα. Τους φίλους μου, την πόλη μου, την καθημερινότητά μου. Χωρίς να ξέρω καν τι με περιμένει. Το βράδυ πριν φύγω για τη Γερμανία, βρέθηκα με μερικούς φίλους σε ένα αποχαιρετιστικό τραπέζι. Και κάπου μέσα στην κουβέντα κάποιος με ρώτησε «Πρόδρομε, εκεί που θα πας, είσαι διατεθειμένος να κάνεις οτιδήποτε, ακόμα και σκουπιδιάρης?» Καταρχάς να ξεκαθαρίσω ότι ποτέ δεν μου άρεσε αυτός ο όρος. Γιατί μιλάμε για ανθρώπους που δουλεύουν στην καθαριότητα, μαζεύουν τα σκουπίδια μας και τους αποκαλούμε σκουπιδιάριδες. Αυτό όμως που με ενόχλησε περισσότερο απ' όλα δεν ήταν η συγκεκριμένη δουλειά. Ήταν το γεγονός ότι από όλα όσα είχα κάνει μέχρι εκείνη τη στιγμή στη ζωή μου, κάποιος θεώρησε ότι το περισσότερο που θα μπορούσα να καταφέρω ήταν να μαζεύω σκουπίδια. Τώρα για όσους με γνωρίζουν, ξέρουν ότι κάτι τέτοιο για μένα λειτουργεί σαν πρόκληση. Μου έδωσε ένα έξτρα κίνητρο. Το έβαλα πείσμα να τα καταφέρω. Όχι για να αποδείξω κάτι στους άλλους, αλλά στον ίδιο μου τον εαυτό. Ότι όπου και αν βρεθώ, όσο δύσκολες και να είναι οι συνθήκες, θα βρω έναν τρόπο να σταθώ στα πόδια μου. Και κάπως έτσι ξεκίνησα το ταξίδι μου στη Γερμανία. Ο πρώτος μήνας στη Γερμανία ήταν περισσότερο μήνας προσαρμογής. Προσπαθούσα να συνηθίσω τη νέα πραγματικότητα, την καθημερινότητα, την νοοτροπία και φυσικά έπρεπε να βρω και μια δουλειά. Κάποια στιγμή μίλησα με έναν παλιό συμμαθητή μου, ο οποίος ήταν ήδη περίπου 3 χρόνια στη Γερμανία. Του είπα ότι ψάχνω δουλειά και τον ρώτησα εάν έχει καμία συμβουλή να μου δώσει. Η απάντησή του ήταν άμεση. Ξέχνα τις σπουδές σου, ξέχνα το πτυχίο σου, αυτά εδώ δεν μετράνε. Και συνέχισε ως εξής. Βρες μια δουλειά σε ένα εργοστάσιο σαν εργάτης, με βάρδιες και θα είσαι μια χαρά. Του είπα, οκ, θα το σκεφτώ και κάπου εκεί τελείωσε η κουβέντα. Τώρα, όπως είπα και πριν, με ενοχλεί πολύ όταν άλλοι άνθρωποι προσπαθούν να μου κόψουν τα φτερά. Ειδικά όταν πρόκειται για ανθρώπους που δεν δοκίμασαν ποτέ. Δεν ρίσκαραν ποτέ, δεν προσπάθησαν να κάνουν το κάτι παραπάνω. Φυσικά αυτό δεν σημαίνει ότι επειδή οι ίδιοι είχαν βάλει χαμηλά τον πύχη,
ότι πρέπει να θέσουμε όλοι τους ίδιους στόχους. Γενικά πάντως προσπαθώ να αποφεύγω τέτοιους ανθρώπους. Γιατί αντί να σε ανεβάζουν, προσπαθούν να σε τραβήξουν προς τα κάτω. Τώρα βέβαια, εγώ από τη μεριά μου δεν είχα πάει καν το πτυχίο μου. Δεν είχα καμία προϋπηρεσία ως μηχανικός. Το γνώριζα πολύ καλά και δεν είχα καμία αυταπάτη. Αλλά σκέφτηκα ότι δεν έχω κάτι να χάσω. Το χειρότερο που μπορεί να μου συμβεί είναι να με απορρίψουν. Και πράγματι με απέρριψαν πολλές φορές. Αλλά περίπου ένα μήνα αργότερα βρήκα την πρώτη μου δουλειά ως μηχανικός. Αυτό που κατάλαβα ήταν ότι δεν αρκεί να κάνεις τις σωστές ερωτήσεις. Πρέπει να τις κάνεις και στους σωστούς ανθρώπους. Από τότε σταμάτησα να δίνω την ίδια βαρύτητα σε όλες τις γνώμες. Αν θέλω να μάθω πώς να γίνω καλός μηχανικός, θα ρωτήσω έναν καλό μηχανικό. Αν θέλω να μάθω πώς να ανοίξω μια επιχείρηση, θα μιλήσω με έναν πετυχημένο επιχειρηματία. Αν θέλω να μάθω πώς να επενδύω, θα ακούσω κάποιον που έχει χρόνια εμπειρία σε επενδύσεις. Δεν γίνεται να ζητάς συμβουλές από ανθρώπους που δεν έχουν πάει ποτέ εκεί που θέλεις να πας. Βέβαια στη ζωή δεν είναι μόνο τα αρνητικά γεγονότα που σε αλλάζουν. Πολλές φορές σε αλλάζει μία απλή κουβέντα. Πριν κάποια χρόνια είχα πιάσει δουλειά στη Siemens στη Φραγκφούρτη. Τα οικονομικά μου τότε δεν ήταν ακόμα καλά. Οπότε κάθε μέρα πήγαινα στη δουλειά με λεωφορείο και τρένο. Συνολικά ήθελα περίπου 4 με 5 ώρες την ημέρα, πήγαινε έλα. Κάποια στιγμή ένας φίλος με ρώτησε «Τι κάνεις τόσες ώρες στο τρένο?» Του λέω «Ακούω μουσική, παίζω λίγο με το κινητό, χαζεύω». Και μου λέει «Καλά, πετάς έτσι τόσο χρόνο από τη ζωή σου?» Τον ρωτάω «Δηλαδή τι να κάνω?» Και μου λέει «Γιατί δεν διαβάζεις κανένα βιβλίο?» Λέω «Δεν έχω πολύ όρεξη, βαριέμαι να διαβάζω βιβλία». Και τότε μου λέει μην διαβάζεις. Άκου ένα audiobook. Η αλήθεια είναι ότι στην αρχή ήμουν αρκετά διστακτικός. Αλλά τελικά είπα να το δοκιμάσω. Άλλωστε υπήρχε και μια δοκιμαστική περίοδος. Και κάπως έτσι βρήκα ένα καινούριο χόμπι. Αν και για να είμαι ειλικρινής, δεν το βλέπω τόσο σαν χόμπι. Περισσότερο σαν εκπαίδευση. Μου άνοιξε νέους ορίζοντες. Με έκανε να δω διαφορετικά πράγματα που μέχρι τότε ούτε καν είχα σκεφτεί. Το πρώτο βιβλίο που άκουσα ήταν το Rich Dad Poor Dad. Ένα βιβλίο που έχει δεχτεί αρκετή κριτική. Προσωπικά δεν με ενδιαφέρει ιδιαίτερα. Για εμένα ήταν το κατάλληλο βιβλίο για το ξεκίνημα. Με έκανε να αρχίσω να σκέφτομαι διαφορετικά. Για το χρήμα, για την εργασία, για τις επενδύσεις. Βασικά ήταν το κατάλληλο βιβλίο για κάποιον χωρίς καμία γνώση σε αυτά τα θέματα. Και από εκεί ξεκίνησε μια νέα συνήθεια που κρατάει μέχρι και σήμερα. Είτε είμαι στο αυτοκίνητο, είτε ταξιδεύω, ακόμα και στη δουλειά. Τώρα βέβαια, τα γούστα του καθενός είναι διαφορετικά. Άλλοι προτιμούν μυθιστορήματα, άλλοι ιστορία, άλλοι ψυχολογία. Εγώ συνήθως ακούω βιβλία γύρω από επιχειρήσεις, επενδύσεις, αυτοβελτίωση, αλλά και αρκετά κλασικά βιβλία. Μικρό disclaimer. Τίποτα από όλα αυτά δεν είναι χορηγία. Και τώρα θέλω να μου πείτε και εσείς στα σχόλια τι κάνετε στον ελεύθερο χρόνο σας. Και το πιο σημαντικό, πιστεύετε ότι τον αξιοποιείτε σωστά? Μιας και αναφέραμε την περίοδο που δούλευα στη Siemens, θα σας πω και κάτι ακόμα. Όσοι πιστεύουν ότι κάποιος που αποφυτά από ένα πανεπιστήμιο την επόμενη μέρα είναι έτοιμος να δουλέψει, δεν έχουν ιδέα πώς λειτουργεί πραγματικά η αγορά εργασίας. Πριν πάω στη Siemens, δούλευα σε μια άλλη εταιρεία και συνειδητοποίησα ότι είχα ένα πρόβλημα. Στο ΤΕΙ δεν είχα μάθει να προγραμματίζω PLC της Siemens, οπότε δυσκολευόμουν αρκετά. Κάποια μέρα το συζητούσα με έναν συνάδελφο και μου λέει «Κινητό έχεις?» Του λέω «Ναι». «Λάπτοπ έχεις?» Του λέω «Ναι».
YouTube έχεις? Του λέω ναι. Τότε λέει, πού είναι το πρόβλημα? Μάθε μόνος σου. Όσο απλό και αν ακούγεται αυτό, πραγματικά μου άνοιξε τα μάτια. Γιατί μέχρι τότε είχα συνηθίσει τη λογική ότι για να μάθεις κάτι πρέπει κάποιος να σου το δείξει. Στο πανεπιστήμιο υπάρχει ο καθηγητής. Στη δουλειά όμως είσαι μόνος. Λίγο αργότερα με κάλεσαν για συνέντευξη στη Siemens και κάποια στιγμή με ρώτησαν από το 1 μέχρι το 5 πόσο καλά αξίζει να πραγματίζεις. Τους λέω 3. Η αλήθεια ήταν ότι δεν είχα ιδέα. Με κοιτάνε λοιπόν και μου λένε το εξής. Έχεις σκοπό να μάθεις? Τους λέω ναι. Και μου λένε ωραία, ξεκινάς τη Δευτέρα. Τώρα, να σας πω κάτι. Το διάβασμα που έριξα στη δουλειά, εάν το είχα ρίξει στο πανεπιστήμιο, θα είχα πάρει το πτυχίο μου στα 4 χρόνια και όχι στα 11. Αυτό που κατάλαβα είναι ότι η τεράστια διαφορά ανάμεσα στις σπουδές και στη δουλειά είναι ότι στο πανεπιστήμιο, εάν κολλήσεις, υπάρχει κάποιος που θα σε καθοδηγήσει. Στη δουλειά, εάν δεν ξέρεις, απλά δεν ξέρεις και πρέπει μόνος σου να βρεις τη λύση. Επίσης, στη δουλειά δεν υπάρχει το να πάρω ένα 5 να περάσω. Στη δουλειά πας πάντα για το 10. Κάπως έτσι κατάλαβα τι σημαίνει η φράση διαβίου μάθηση. Μέχρι και σήμερα δεν κατάφερα να πω ωραία, τώρα ξέρω. Πάντα υπάρχει κάτι καινούριο. Πάντα υπάρχει κάτι που δεν ξέρεις. Πάντα υπάρχει ένας τομέας που μπορείς να βελτιωθείς. Και αν με ρωτήσετε πού έμαθα τα περισσότερα πράγματα στη ζωή μου, η απάντηση δεν είναι ούτε στο σχολείο ούτε στο πανεπιστήμιο. Τα περισσότερα πράγματα τα έμαθα μόνος μου. Από το YouTube, από online μαθήματα, από πλατφόρμες όπως το Udemy και πλέον με το ChatGPT. Η πληροφορία είναι παντού. Απλά πρέπει να ξέρεις, να ψάχνεις και να κάνεις τις σωστές ερωτήσεις. Κλείνοντας αυτό το επεισόδιο, θέλω να πω μερικά πράγματα για αυτή την ενότητα. Κοιτάζοντας πίσω σήμερα, συνειδητοποιώ ότι τα περισσότερα πράγματα που μου άλλαξαν τη ζωή δεν τα ανακάλυψα μόνος μου. Προέκυψαν μέσα από συζητήσεις, από φίλους, από συναδέλφους, από ανθρώπους που γνώρισα τυχαία ή ακόμα και από ένα βιβλίο ή από ένα βίντεο. Και όμως, πολλά από αυτά τα μικρά περιστατικά επηρέασαν τον τρόπο που σκέφτομαι μέχρι και σήμερα. Γι' αυτό και ξεκίνησα αυτήν τη νέα ενότητα. Πολλοί με ρωτάνε, αφού έχεις τη δουλειά σου, γιατί ξεκίνησες στο YouTube? Η αλήθεια είναι ότι δεν είμαι επαγγελματίας YouTuber. Δεν βιοπορίζομαι από το YouTube. Ό,τι βλέπετε σε αυτό το κανάλι είναι one man show. Τα κείμενα, τα γυρίσματα, το μοντάζ, τα γραφικά, τα κάνω όλα μόνος μου. Οπότε η ερώτηση είναι εύλογη. Γιατί να αφιερώσω τόσο χρόνο σε κάτι που δεν μου αποφέρει χρήματα? Και η απάντηση είναι εξίσου απλή. Γιατί πολλές φορές σκέφτομαι πόσο πιο εύκολη θα ήταν η ζωή μου αν γνώριζα νωρίτερα κάποια από τα πράγματα που έμαθα στην πορεία. Πόσο χρόνο θα είχα γλιτώσει. Πόσα λάθη θα είχα αποφύγει. Και κάπου εκεί κατάλαβα ότι μάλλον δεν είμαι ο μόνος. Οπότε σκέφτηκα ότι ίσως κάποιες από τις εμπειρίες μου να φανούν χρήσιμες και σε άλλους ανθρώπους. Τώρα θέλω να μου πείτε κι εσείς, σας ενδιαφέρει αυτό το είδος περιεχομένου? Θέλετε να συνεχίσει αυτή η σειρά? Και ποιο θέμα θα θέλατε να δείτε σε επόμενο επεισόδιο? Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε like και μια εγγραφή στο κανάλι. Και αν πιστεύετε ότι μπορεί να βοηθήσει κάποιον φίλο σας, μοιραστείτε το μαζί του. Είμαι ο Πρόδρομος και αυτά ήταν μερικά από τα πράγματα που μου άλλαξαν τη ζωή. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.